Οποιοςδήποτε. Μα είπες ότι η σχέση είναι να αγαπάει ο ένας τον άλλον. Αν τον αγαπάει, πώς... Μιλάω για φίλους. Α. Εάν δεν είναι καλός, ανέρετου. Τι θα το κάνεις, να κοροϊδεύεις τον ίδιο τον εαυτό σου? Αυτή είναι η αξία σου. Πώς κοροϊδεύεις τον εαυτό σου όταν έχεις λάθος φίλους? Όχι και λάθος το μυαλό, το σκεπτικό. Σκέπτεσαι σωστά. Εκεί είναι όλη η βάση. Τι είναι το σκέπτεσαι σωστά? Πώς μπορεί κάποιος να πει ότι σκέπτομαι σωστά, να το ξέρει σίγουρα? Μπορεί. Όταν το δουλέψει το μυαλό και πάρει κύκλο, λέει το κάνω αυτό. Το ελέγχει πρώτα, αν είναι σωστό. Αν δεν είναι, δεν το κάνω, πάω παρακάτω. Δεν μπορούν όλοι όμως να το κάνουν αυτό, μπορούν όλοι? Μπορούνε, δεν θέλουνε. Για ποιο λόγο νομίζεις ότι δεν θέλουν? Γιατί βαριώνται και δεν τους ενδιαφέρει. Σήμερα παίζει η αδιαφορία. Γι' αυτό η Ελλάδα βουλιάζει. Από την αδιαφορία δηλαδή βουλιάζει η Ελλάδα? Βεβαίως. Και οι άνθρωποι όμως είναι απελπισμένοι. Μόνοι τους το κάνανε αυτό. Ναι, αλλά υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν αρρώστιες, υπάρχουν οικονομικά προβλήματα. Ποιος τα έφερε αυτά? Οι ίδιοι οι Έλληνες δεν τα φέρανε. Από πού τα φέρανε? Από υπουργούς και πρωθυπουργούς και βουλευτές και ξέρω εγώ. Και τι τώρα, από 10 ανθρώπους πρέπει να ταλαιπωρηθούν όλοι? Όχι. Αλλά πού είναι αυτοί οι κατάλληλοι που θα βάλουν το χέρι και θα πάνε να σώσουνε? Δεν υπάρχουνε. Ναι, αλλά ο κόσμος κάτι πρέπει να ψηφίσει. Δεν μπορείς να μην ψηφίσεις τίποτα. Τι να ψηφίσει, τη βλακεία του? Ο κόσμος έχει πέσει στη βλακεία και στην καλοπέραση. Απαρατώ. Ναι, αλλά πάντα πρέπει να είπες ότι ο Θεός θα τη σώσει την Ελλάδα, έτσι είπες. Αυτό είναι άλλο. Εκεί που θα τη βουλιάξουνε, τελευταία στιγμή θα βάλει το χέρι το Θεός και θα σηκώσει απάνω. Γιατί θέλει ο Θεός να το κάνει αυτό στην Ελλάδα και δεν θέλει στα άλλα κράτη? Γιατί τα άλλα κράτη είναι χριστιανοί? Υπάρχουν κράτη που είναι, μερικά που είναι χριστιανικά. Πού? Ρωσία, ας πούμε. Μπαστορδοχριστιανοί είναι. Δεν είναι χριστιανοί αυτοί? Και αυτοί πιστεύουν στο Χριστό όμως. Με το δικό τους τρόπο. Ο Χριστός από πού πιστεύεις ότι ήταν? Τι από πού ήταν? Από ποια χώρα? Δεν ξέρω, από τον ουρανό ήτανε. Από τον ουρανό. Δεν είχε χώρα ο Χριστός. Είχε όμως την Ελλάδα, το ελληνικό σημείο. Άρα ο Χριστός αγαπούσε την Ελλάδα, λες? Βεβαίως. Γιατί πήγε πουθενά άλλου? Γιατί νομίζεις σήμερα ότι οι σχέσεις των ανθρώπων δεν έχουν επιτυχία? Τα αισθηματικά τους, οι γάμοι τους, τα αυτά και χωρίζουν τόσο γρήγορα? Γιατί καθένας έχει τη σκέψη του, τραβάει εκεί που θέλει. Και όπως θέλει. Ο άλλος, αν είναι ένα μέσο όρο, θα το δεχτεί. Αν δεν είναι, θα έρθουν όλα ανάποδα. Και ύστερα δεν υπάρχει αγνή, καθαρή φιλία. Κάπου θα υπάρχει, κάποιοι άνθρωποι θα έχουν και... Είναι ελάχιστοι περιπτώσεις. και αυτοί ώρες παίζουν και η μεν και η δε. Πάντως η ουσία είναι ότι ούτε σχέσεις καλές υπάρχουν, ούτε φίλοι υπάρχουν, Τίποτα. Υπάρχουν προβλήματα οικονομικά, η χώρα βρίσκεται σε δυσκολίες. Προς το παρόν θα βγει όμως, λες εσύ, γιατί είναι ο Χριστούλης και είναι... Θα βγει η χώρα από τη δυσκολία, αλλά ο κόσμος τι θα γίνει με αυτό το πράγμα, με αυτούς τους χαρακτήρες που φυτέψανε μέσα τους και δεν μπορούν να σταθούν σαν άνθρωποι. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου που είναι σωστός? Το λέει η ίδια η μορφή του και το βλέμμα του. Δεν το ξέρεις αυτό? Μόνο που τον βλέπεις από τη μορφή και από το βλέμμα του καταλαβαίνεις. Από το πώς στέκεται δηλαδή, πώς κοιτάει και πώς τα κινείται. πάντα. Το πώς κινείται, το πώς στέκεται, το πώς περπατάει, φαίνονται όλα. Παλιά οι άνθρωποι τραγουδούσαν περισσότερο και ήτουσαν περισσότερο σε παρέες. Τώρα δεν είναι. Γιατί? Γιατί βάλανε την κακία και τη ζήλια στη μέση. Ενώ παλιά βάζανε το τραπεζάκι στον κήπο και μαζευόντουσαν 10 οικογένειες. Κατάλαβες? Τώρα είναι ο καθένας στο σπίτι του μέσα, κλεισμένος. Τώρα ο καθένας είναι με την βλακεία του.
με την κόντρα βλακεία του. Και όταν θα έρθει η ώρα να τα ζητήσει, δεν θα τα βρει πουθενά. Ίσως γιατί σήμερα και κανείς δεν εμπιστεύεται κανέναν, ναι. Πού να εμπιστευτείς, αφού όλοι κοροϊδεύουνε. Όλοι παίζουνε θέατρο. Πού είναι η εμπιστοσύνη? Άρα στον άνθρωπο που είναι καλός τι του μένει? Δεν θα μπορεί ούτε παρέα να έχει, αφού όλοι παίζουν θέατρο, ούτε τίποτα. Ο καλός θα κάνει παρέα, αλλά καταλαβαίνει τι γίνεται. Κατάλαβες? Και έχει χρέος. Και δεν μπορούν να τον παίξουν, εννοείς. Ναι, εννοείται αυτό. Έχει χρέος όμως να προφυλάξει τον εαυτό του. Είτε άντρας είναι, είτε γυναίκα είναι. Να τον προφυλάξει από τι? Από τι νομίζεις ότι μπορεί να κινδυνεύει κάποιος? Από διάφορα. Είναι πάρα πολλά. Η ζήλια, η έχθρα, η κακία, το έτσι θέλω, Το συμφέρον. το συμφέρον, όλα. Πάντως κάπου πρέπει υπάρχουν και κάποιοι καλοί άνθρωποι. Δεν είναι μόνο τώρα όλοι χαμένοι μέσα στο διάστημα έτσι και μπλεγμένοι. Υπάρχουν και άνθρωποι, αλλά θα είναι λίγοι. Είναι πολύ ελάχιστοι. Και αν μιλήσουν αυτοί, οι καινούργοι δεν ακούνε. Γιατί έχουν πέσει σε αυτή την κλίκα και ευχαριστούνται και σου λέει άστον να λέει. Άφηνε να λέει. Τώρα για τα νέα παιδιά, τι συμβουλές θα μπορούσες να δώσεις για ένα νέο παιδί? Τι πρέπει να κάνει για να πάει η ζωή του καλά? Πρώτα ένα νέο παιδί πρέπει να πάει στην εκκλησία. Πρώτο και κύριο. Από εκεί θα βρει τον εαυτό του και την άκρη. Ναι. Μετά? Μετά οι γονείς πρέπει να είναι στο πλάι. Τι θέλει να ακολουθήσει το παιδί? Να το βοηθήσουνε. Θέλουν εκείνοι και μπορούν να το πείσουνε. Να ακολουθήσει το δικό τους. Να το κάνουνε. Και το ένα και το άλλο. Άρα η εκκλησία και οι γονείς πιστεύεις ότι είναι τα δύο σημεία που μπορεί να σταθεί? Βεβαίως. Ποιος είναι οι παρέες? Το πιωτό? Το ούζο? Το κρασί? Παλιά πίναν όμως λίγο εκεί στις παρεούλες. Μισό κιλό είχαν απάνω στο τραπέζι. Και ήτανε 15 άτομα. Από πόσο πίνανε? Ίσα ίσα για το... Λοιπόν τώρα και οι γονείς είναι αδιάφοροι. Πράγμα που δεν πρέπει να το κάνουν αυτό. Αδιάφοροι σε τι? Σε γενικά πράγματα, του σπιτιού, στα παιδιά, στην ανατροφή των παιδιών, και για να κάνουν το δικό τους θέλω, δίνουν το δικαίωμα στο παιδί να κάνει ό,τι θέλει. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Αυτό είναι σαν να λες ότι δεν αγαπάνε τα παιδιά τους. Νομίζουνε Τι νομίζουνε? ότι τα αγαπάνε με αυτόν τον τρόπο. Η πραγματική αγάπη δεν είναι αυτή. Ποια είναι? Το να θυσιαστεί η μάνα και ο πατέρας. Κατάλαβες? Να μην κοιτάνε τον εαυτό τους, δηλαδή να μην... Τίποτα να μην βλέπουνε, να βλέπουν τα παιδιά τους μόνο. Πώς θα τα προχωρήσουνε, πώς θα τα δημιουργήσουνε, πώς θα τα βάλουνε να πάνε μπρος. Δηλαδή ο γονιός από τη στιγμή που κάνει παιδιά, από Είναι τη στιγμή και υποχρεωμένος. μετά είναι υποχρεωμένος να μείνει με τα παιδιά. Όχι να μείνει. Να τα προφυλάξει. Ακριβώς, μέχρι μια ηλικία που έχουν πάρει τα όπλα στα χέρια τους. Και ποια είναι αυτή η ηλικία? Από τα Για ένα 25. παιδί. 25. Μάλιστα, εκεί βιδώνει το μυαλό. Τι, μέχρι τα 25 θα πρέπει ο γονιός να ασχολείται με το παιδί? Βεβαίως. Τόσο πολλά χρόνια. Τόσα πολλά, και αν το παιδί δεν ακούει, ο γονιός θα είναι από πίσω. Πού το στέλνει να πάει? 25 χρονών όμως δεν ακούν τα παιδιά, εδώ από 14 φεύγουν από το σπίτι. Άμα το έχουν διδάξει, ακούνε. Ακούνε. Ναι. Αν από το σπίτι το παιδί έχει περάσει καλά, ακούει τι λέει ο γονιός. Αν όμως ο γονιός ήταν άχρηστος εκείνα τα χρόνια, άχρηστη είναι και τώρα και το παιδί. Γι' αυτό λες βγάζουν προβλήματα ψυχολογικά. Ακριβώς. Οι ψυχολόγοι λένε να αφήνεις τα παιδιά ελεύθερα. Είναι βλάκες και δεν λένε την πραγματικότητα. Για ποιο λόγο? Για να πληρώνονται. Ενώ μπορούν να βάλουν τις ιατρικές τους νόμους και τους όρους.